Σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ για την παρουσία σας για να παρακολουθήσουμε το πρόγραμμα που έχω κάνει πιλωτικά στο σχολείο μας. Η σημαντικότητα του θέματος στηρίζεται στην ανάγκη της επίλυσης του προβλήματος για την αποτελεσματική διδασκαλία και μάθηση των μαθηματικών. Πράγματι, η αποδεικτική διαδικασία αποτελεί για το γυμνάσιο ένα διδακτικό ερώτημα και απαιτεί την παροχή σημαντικής εποπτικής υποστήριξης προς το μαθητή, διότι καθώς το παιδί μεταβαίνει από την πρωτοβάθμια στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, παρατηρείται μείωση των κινήτρων μάθησης για τα μαθηματικά. Για πολλά παιδιά υπάρχει προκατάληψη και φόβος για τα μαθηματικά και αυτό αποβαίνει σε αρνητικό αποτέλεσμα για την κατανόηση των μαθηματικών ενιών γενικά. Τι έχει γίνει όμως μέχρι σήμερα? Κατά καιρούς έχουν γίνει ερευνητικές προσπάθειες μελέτης της μάθησης των πρωταρχικών μαθηματικών ενιών σε παιδιά του νηπιαγωγείου, με παιχνίδι, με κίνηση ή με θεατράκι. Και αυτό επεκτάθηκε ακόμα και σε παιδιά της σχολικής ηλικίας στο δημοτικό. Τι καινούριο όμως μπορώ να κάνω εγώ σήμερα? Χωρίς βέβαια να τηρούνται αυστηρά ακαδημαϊκά κριτήρια για την υλοποίηση και την έρευνα του προγράμματος, εφαρμόζω πιλωτικά ένα πρόγραμμα στο οποίο θέλω να αποδώσω την έννοια της επαγωγής στα μαθηματικά, με χορευτικές κινήσεις. Εσείς που έγιναν ήταν ότι τα συμμετέχοντα παιδιά στο πρόγραμμα, αλλά και αυτά που θα παρακολουθούσαν το πρόγραμμα και δεν θα συμμετείχανε, ήταν παιδιά με καλλιτεχνικές τάσεις και ιδιωτερότητες, παιδιά μοιημένα στο χορό, το θέατρο, τη μουσική και τα εικαστικά. Οπότε η υλοποίηση του προγράμματος με κίνηση, χορό και παιχνίδι ήταν πραγματικά μέσα στις προδιαγραφές του. Πράγματι, για να δώσουμε καλύτερα την εικόνα της επαγωγής στα παιδιά, ξεκίνησαν από την αναφορά του παιχνιδιού του ντόμινο. Τι κάναμε? Πήραμε μία ομάδα παιδιών, στήσανε κάποια βιβλία, το ένα πίσω από το άλλο, και σπρώχνοντας το πρώτο βιβλίο βλέπαμε ότι έπεφτε το δεύτερο, το τρίτο με τη σειρά του, το τέταρτο και ούτω καθεξής. Κατά κάποιο τρόπο βίωσαν την εικόνα της επαγωγής. Εκεί επάνω ισχυρίστηκα ότι κάτι ανάλογο συμβαίνει και στα μαθηματικά. Εάν έχουμε μία πρόταση αληθινή, έναν ισχυρισμό που ισχύει, τότε θα επαληθεύεται και η επόμενη πρόταση, ο επόμενος ισχυρισμός και ο μεθεπόμενος και ούτω καθεξής. Με αυτή τη μορφή εισάγουμε την έννοια της επαγωγής στα μαθηματικά. Ο σκοπός βέβαια ήταν να δοθεί ένα κίνητρο στους μαθητές για μία ενεργή και βιωματική μάθηση. Και αυτό επιτεύχθηκε με τις χορευτικές κινήσεις του Tai Chi. Γνωρίζοντας όμως ότι ο χορός γενικά είναι ένα μέσο με το οποίο ο κάθε μαθητής μπορεί να εκφραστεί δημιουργικά, με κινητικές δεξιότητες και να αντιλαμβάνεται μέσω των αισθήσεών του και μέσω του σώματός του. Και συγχρόνως γνωρίζουμε όλοι μας ότι με το χορό αναπτύσσονται ψυχοκινητικές, συναισθηματικές, αισθητικές αλλά και γνωστικές δυνάμεις και έτσι ο στόχος μας επιτυγχάνεται. Η μάθηση τώρα της χορογραφίας έγινε με την τεχνική της μίμησης, με την συμβολή τη δική μου αλλά και κατά προτροπή δική μου με τη δασκάλα των πολεμικών τεχνών, την κυρία Άννα Τανούλη. Και πραγματικά αυτή την τεχνική της μίμησης θα τη δούμε
σε σκηνές, στιγμιότυπα από την παράστασή μας που δόθηκε και τον Ιούνιο στον κινηματογράφο Αλέξανδρος, και ας την απολαύσουμε από κοντά. Στιγμές πλήρους υπακοής, αφοσίωσης προς τη δασκάλα των πολεμικών τεχνών, στιγμιότυπα αξέχαστες τρυφερότητες θα μπορούσα να πω. Μέθοδο